Η ελληνική γλώσσα είναι η πλουσιωτέρα από όλες τις ομιλούμενες ανά την υφήλιον γλώσσες. Εκατομμύρια λέξεις επιτρέπουν εις τους χρήστας της γλώσσης να επιλέξουν εκείνην ακριβώς την λέξη που χρειάζονται για να περιγράψουν την όποια έννοια. Έτσι, με την αρρωγή των λέξεων ευδοκιμεί η γλώσσα και είμαι ευτυχής και ως άνθρωπος και ως Έλλην και ως καθηγητής της γλωσσολογίας να διαπιστώνω ότι οι νεοέλληνες στις καθημερινές τους συναλλαγές κάνουν χρήση αυτού του εθνικού γλωσσικού μας πλούτου. Ένα, δύο, δουλεύει ρε μαλάκα. Ανοιχτό είναι βρε μαλάκα. Μα γιατί δεν μου το λες ρε μαλάκα? Τι να σου πω βρε μαλάκα? Ότι είναι ανοιχτό βρε μαλάκα. Αφού σου το είπα βρε μαλάκα. Ποτέ μου το πες ρε μαλάκα. Μα μαλάκας είσαι βρε μαλάκα. Δεν ακούς που μιλάει ο καθηγητής βρε μαλάκα. Μα τι μαλάκας είσαι βρε μαλάκα? Θέλω να ξέρω ποιοι μαλάκες παίζουν με τα μικρόφωνα.